παιδιά, δεν έχω ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Έχεις φανταστεί ποτέ να ήσουν ηθοποιός, σούπερ ήρωας ή κάτι άλλο, κάτι περίεργο, κάτι παράξενο, κάτι που δεν μπορείς να σκεφτείς ούτε στα τρελά σου όνειρα? Λοιπόν, είμαι εδώ σήμερα κοντά σας για να σας παρουσιάσω αυτήν την υπέροχη εταιρεία, η οποία μπορεί να σε κάνει ό,τι θέλεις, να σε μεταμορφώσει, να δημιουργήσει ό,τι πραγματικά έχεις στο μυαλό σου για εσένα, για τον αγαπημένο σου, για την αγαπημένη σου, για την οικογένειά σας. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε παρέα. Είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα και για δώρο, αλλά σίγουρα είναι πολύ ωραία ιδέα και για τον εαυτό σου. Χωρίς να λέω πολλά. Τατάν! Θα σου βγάλω και τη ζελατίνα φυσικά. Λοιπόν, ο καμβάς είναι φανταστικός, είναι σαν να είναι έτσι ζωγραφισμένο στο χέρι, είναι εκτυπωμένο ωστόσο. Έχει και το κάδρο απ' έξω, τι να λέμε τώρα. Εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να στείλεις μία φωτογραφία σου, πάρα πολύ απλή, σχεδόν ανέκφραστη και άβαφη όσο γίνεται, τύπου φωτογραφία ταυτότητας, για να μπορέσουν να πάρουν τα χαρακτηριστικά σου και να δημιουργήσουν τα παιδιά αυτό που πρέπει να δημιουργήσουν για τον καθένα σας αντίστοιχα. Αυτά λοιπόν από πορτρέτο, σούπερ ενθουσιασμένη, πάρα πολύ μου έχει αρέσει.